Γεια σας παιδιά, σήμερα ο Broken TV μαζί σας και σήμερα θα παίξουμε Vainglory και σήμερα σας προτιμώ να κατεβάσετε ένα πάρα πολύ ωραίο πρόγραμμα SoundCloud. Θα σας το αφήσω από κάτω, να το κατεβάσετε για μουσική. Και σήμερα θα παίξω ένα Battle Royale. Για να δούμε, θα νικήσουμε? Ελπίζω ότι θα νικήσουμε. Και παράξενο, μου το βρήκε πάρα πολύ γρήγορα. Αναρωτιέμαι άμα τώρα ακούτε τη μουσική καλά. Σε αυτό θα ψηλώσω λίγο. Καλά, support θα παίξουμε. Όχι, συγγνώμη. Καλά, ελπίζω να μην σας πειράζει. Κατάλαβα, το προχώρησα από την αρχή. Ελπίζω ότι να τα πάμε καλά, όχι όπως την άλλη φορά. Και παιδιά τώρα, επειδή ανέβηκα level, θα βάζω τώρα πιο συχνά τα traps. Εδώ στο Battle Royale και στο Standard. Επειδή κάτι άλλο δεν έχουμε να κάνουμε. Επειδή μερικές φορές όταν είμαι μέσα στις μπράσεις, μέσα στα χόρτα δηλαδή, και μου είναι αντίπαλοι μέσα και κάθε φορά έχω και ένα πρόβλημα. Σε αυτό, ξέρω να εξελίξω τις κινήσεις. Επειδή παίζω βοηθός, έχουν και κρούλι. Επειδή παίζω βοηθός, πιο πολύ θα εξελίξω την πρώτη. Για να, πώς να σας το πω, για να ξεφεύγουν οι δικοί μου, για να μην δίνουμε kills στους αντίπαλους και να έχουμε πρόβλημα. Συγγνώμη. Παιδιά, κάθε φορά το μπερδεύω. Εδώ πέρα αυτό το Mobile, κάθε φορά το έχω πρόβλημα με αυτό. Αυτός παίζει πολύ ωραίος αυτός εδώ. Πώς το λένε, ο Glaive. Καλά, εγώ πάω να χτυπήσω λίγο το tower. Γιατί... Φύγε. Τι έκανες ρε? Γιατί το έκανες ρε γαμώτο? Συγγνώμη την έκφραση. Δεν πρόλαβα λέει. Όχι, έχουμε ulti, καλό και αυτό. Τώρα θα κάνω ulti. Μπες μέσα. Αχ, ήρθε ο Κρούλ. Γιατί την έκανες? Ωραίος. Όχι. Ωραίος. Μπράβο ρε παιδιά. Καλά, εγώ δεν ανησυχώ πολύ άμα πεθάνω, επειδή θέλω να βοηθήσω την ομάδα. Συγγνώμη. Μα πώς το πήρα δεν κατάλαβα. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Λογικά θα νικήσουμε σήμερα. Έτσι πώς κατάλαβα. Τρέχω. Δεν θέλει μας τόσο... Οκ, εμείς πάμε καλύτερα λογικά. Συγγνώμη παιδιά, το έχω ξαπίσει το θέμα, συμφωνώ. Το έφαγες ή όχι, κρίμα. Τρέχα.
Τρέχουμε. Φουχ, πολύ καλά. Γιατρέψέ με. Ευχαριστώ. Με γιατρέψε ή όχι? Δεν κατάλαβα. Τέλος πάντων. Και πού πάει? Πουθενά. Επειδή ήταν αποτυχία. Θα μαζέψω λίγο για την ούλτη ώρα. Και ψόφιστε εδώ μέσα. Δεν ξεφεύγει κανείς. Εντάξει, ξέφυγε ένας. Φάτε το. Μπράβο. Πώς το πήρα? Δεν κατάλαβα. Δεν καταλαβαίνω πώς τα παίρνω. Τέλος πάντων, έλεος. Δεν καταλαβαίνω καθόλου πώς τα παίρνω. Και η φάση είναι ότι έχω ακόμα δεν πεθαίνω. Πρέπει να τους σώσω. Θα επιζήσεις? Όχι. Συγγνώμη. Ξέφυγα. Πάρτα. Get wrecked. Και όλες ξέφυγε η δεύτερη. Εντάξει, δεν ξεφεύγει τώρα. Ελπίζω. Εντάξει, τη σκοτώσαμε. Όχι, λέει. Τι λέει ρε παιδιά, τι λέει? Εντάξει, πέθανε. Πώς πάει? Μπράβο. Παράξενο, δεν πέθανε ούτε μια φορά. Πάρα πολύ παράξενο. Και έχω και τα αρχικά items, κοιτάξτε. Να τα. Έλεος. Δεν πειράζει. Ωραία. Μπράβο παιδιά. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Βάλτε ένα like και γεια σας.